Και σήμερα θα φτιάξουμε ένα καινούριο account στο Brawl Stars. Πάμε εδώ. Το έχει εδώ. Πάμε. Logout. Play without. Λοιπόν, έχουμε μπει εδώ πέρα. Και πάμε εδώ πέρα να κάνουμε τα quests. Quests, τι είναι αυτό? Είναι easy, εντάξει. Εντάξει, απλά σκοτώνουμε. Πανεύκολο. Και περιμένουμε εδώ. Απλά καθόμαστε και για ευκαιρία αν είναι, αλλά... Ωραία. Και μπαίνουμε μάλλον τώρα για όνομα. Όχι, έχουμε και αυτό. Ωραία, εδώ όνομα. Τι να βάλω? Θα βάλω Main Leon. Αυτό θα είναι. Τελείως τυχαίο. Δεν θα βάλω την αληθινή ηλικία μου φυσικά, για να έχω και ανοιχτό το chat. Ωραία. Και έχουμε αυτό το match. Θα πρέπει να παίζω με ένα χέρι. Και παιδιά, σε αυτό το account θα παίζουμε αρκετά. Να το ανεβάσουμε. Και off βίντεο. Πάει ο Colt. Έλα η Σέλη, να πεθάνει σε λίγο. Μου κολλάει κιόλας λίγο. Ποιος έχει μείνει? Ο Colt. Πέθανες. Ωραία, ήταν easy. Θα παίξω λίγο μόνος μου και όταν βρω το ID για να με κάνετε και από αυτό το account φίλο, θα σας το δείξω. Επίσης, όσο εγώ παίζω, κάντε και ένα subscribe και ένα like στο βίντεο για να πάμε στους 100 subscribers επιτέλους. Ωραία παιδιά, πήρα ID και το ID μου είναι Main7809 και δεν θα το κλείσουμε ακόμα το βίντεο. Θα το ξανανοίξω σε λίγο που θα έχω πάρει και άλλα πράγματα. Ή θα σας βάλω στο επί 2 για να είναι λίγο πιο γρήγορο και να μην χαλάει το βίντεο. Πάμε να παίξουμε.
Επιτέλους εκκλειδώνουμε και την μπάλα εδώ πέρα. Πάω και την ήττα, αλλά και την μπάλα. Πρίμο. Τέλος. Πάραμε τον Μπαντίτα Σέλι. Την Μπαντίτα Σέλι. Whip now. Δεν έχουμε άλλο skin. Πάμε εδώ πέρα. Ας την αναβαθμίσουμε λίγο. Θα παίξουμε με αυτήν, αλλά έχει jackpot. Ένα soundrop. Δεν έχει κάτι. Εντάξει. Και πάμε λίγο ακόμη να παίξουμε στο επί 2. Έλα βάλε γκολ. Τι κάνει. Όχι. Ωραία. Εύκολο. Ωραία. Ελπίζω να βάλει. Το βάλε. Ωραία. Εγώ θα παίξω λίγο μόνος μου για να ανεβώ αρκετά και μόλις πάω κάπου στα 100 κύπελα θα το συνεχίσω. Ναι ρε φίλε, πια τον El Primo, καινούριος παίκτης και θα μαζεύουμε για τις